Τέλειο! Μετά από εκεί τι ώρα. Λουκανοπιτάκια αρκετά. Λοιπόν, έχουμε παρέα! Την Ελένη! Μετά από πολύ καιρό. Εσύ λογικό είναι. Και τη μαμά. Γιορτάσαμε τα γενέθλια του Άκη. Actually, ωραία ιδέα. Καλώς είναι. Μια χαρά είναι. Δεν τραβήξαμε τίποτα γιατί ήταν πολλά παιδάκια, πολλούς γονείς, πολλοί κόσμος που δεν μπορούσαμε. Αλλά θα κάνουμε unboxing τα δώρα του Άκη. Ναι. Άνοιξε. Αυτό που είναι ανοιγμένο. Δεν θέλουμε αυτά. Ένα baby Spider-Man. Τι άλλο έχει? Παραπάνω, δείξτε. Τι του είδε? Τίποτα, κοιτώ. Οκ. Μπλούζα Spider-Man. Κατσάκια Spider-Man. Κατσάκια Spider-Man. Και παντελόνι. Το οποίο δεν είναι Spider-Man. Έχει ντυθεί Bluey, είτε το θέμα του πάρτι ήταν η Bluey, είτε όλα τα πάντα όλα ήταν Bluey. Όλα ήταν blue. Πολύ ωραία. Εδώ, κοίτα πάρα πολύ όμορφα. Αυτό είναι το γεράκι μου, είναι το κάνω των γονιών μας. Ο γεράκι μας που μας Οπα. εξωφέρει. Χριστουγεννιάτικα! Και είναι για να βάψεις. Τέλειο. Και εδώ ένα Χριστουγεννιά. Κι άλλο, για να παίξει η μαμά. Είναι τι μόνο ένας. Και μαρκαδόρα. Κι άλλο χριστουγεννιάτικο, αυτό έχει και μπαταρίες, φωτίζει. Ωραίο είναι. Είναι τέλειο. Και... Τατά! Τι ωραίο. Παστούι! Πάλι μέσα στο μπασμακιάκι. Μέσα. Πρέπει να το βάλω. Έλα, βάλ' το μάνα. Oh no. Τώρα. Oh no. Το γυρίσουμε. Oh no. Σύνδεσμο. Oh no. Ζάρα. Ζουγάρα. Οπ! Ραβασάκι. Τούλα. Χρόνια πολλά, Άκη μας. Γιάννης Δήμητρα Καρά. Τι. Στα μου δώσε, παιδιά. Τι. Ο μεγαλύτερηξία έκανε. Ωραίο. Είναι πάρα πολύ ωραίο πουκάμισο. Με κουκλίτσα. Τι ωραίο που Α, είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, Πάμε. η Παναγιώτη! Παναγιώτη. Παναγιώτη! Θα το δω εγώ γιατί είναι ανοιγμένο. Άκη. Τι. Ελικόπτερα. Ναι, ένα ελικόπτερο. Απλώς βλέπω και αυτό είναι Παναγιώτη. Είναι δύο έλικες. Ελικόπτερο που πάει μόνο του. Και μαρκαδόρους! Συνοπογές. Καδόρος είναι. Α, μαρκαδόρους είναι. Ναι. Εγώ είμαι πρωτοδόση πήρα. Α, τι είναι Τώρα το χρώματα. τι έκανε δεν ξέρω. Τι σου έρχεται. Α, κάτσε ρε μεγάλη. Δεν έχεις τρέλα, Έπιασα μέσα στην τρέλα. Ναι, είσαι με στην τρέλα. Α, δεν δείξαμε ποιανού είναι. Το Παναγιώτη. Παναγιώτη. Γιατί ξέρεις από ποιανού, που δεν έχω ιδέα ποιανού ποιανού. Ξέρεις αυτό ποιο είναι. Μετά ποιανού είναι. Κάτσε να δω λίγο γιατί δεν έχει και να το δέψει. Εμείς σε μπερδέψαμε. Είναι για μαγικά. Τέλειο. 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 Οπ, και ένα ρεβασάκι. Όπα. Όπα. Ζίγκ-ζάγκ βλεξίματα. Α, ναι! Αυτό που μας έδειξε η κυρία. Ναι. Και έχει και ρεβασάκι μέσα. Πού είστε. Τι που το είστε. Να δούμε. Είναι. Να το με. Ναι. Τι. Λοιπόν. Ω. Άκη. Χρόνια πολλά. Με υγεία και τύχη. Με αγάπη, δεν είσαι Φέη. Ευχαριστούμε Φέη. Ευχαριστούμε, Φένου. Αυτό τι εννοεί είναι. Αυτό. Ξέρει. Κάτσε να το σκίσω. Κάτσε να το σκίσω. Να. Οπα. Εντάξει, καταλαβαίνεις. Πώς την έσκησες έτσι. Playmobilara. Ω. Playmobilara. Καλά έκανες. Τέλειο. Playmobil. Καβόιδες. Τέλειο. Καβούιδες. Α, έλα εδώ. Τι γράμμα είναι αυτή.
Είναι τέλειο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε ευχαριστούμε, Ήλια. Διάβασα όλο. Αυτό εκεί τι, είναι από εμένα. Α, το λινιό! Να το βοηθήσω πρώτα. Άκη, νομίζω ότι όλοι ξέρουν ότι ξέρεις τη γραφική. Είσαι μόνο καλό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι προκαθόρι, ξυλομπογιές, νερομπογιές, κυρομπογιές, πάντα όλα. Τέλειο. Πολύ ωραίο. Φωτογραφίζουμε. Δείχνεις άδειο. Αυτά. Δεν θες ποιο είναι. Έχει και καρτούλα μέσα. Αυτό για να δούμε. Τι γράφει. Κοντάνια απ' όλα. Άκη. Με. Α. Μια. Κουκιά. Αγάπη. Κουκί. Πι. Για αγάπη. Για να κίνηθει και μοίρωνας. Εκεί είστε και μοιρονάς. Ναι, τι κάτι είναι. Wow! Τέλεια είναι. Υπέροχα παπουτσάκια. Ωραία παπουτσάκια. Ναι. Έχει... Πάλι βάλω. Σε ευχαριστώ, Ιακίνθη. Φωτάς. Είχε φως. Εδώ με άλλο Κοντάνια πράγμα. απ' όλα. Αυτά. Άκη. Με. Άκη, αγά. Α. Κουκιά. Πα. Αγά. Κουκί. Αγάπη. Μουκιά. Μαρία. Μαρίνα. Μαρίνα. Και Κάτια. Μαρίνα και Κάτια. Ναι, και θα πρέπει να ζωγραφίσει. Τι ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο είναι. Τι είναι αυτό το ζωνάκι μου. Α! Είναι μια ωραία μιλούσα. Σούπερμαν! Αχ, το μεράκι λεπτό, τι όμορφο. Wow! Σπάιντερμαν. Τι ωραίο παντελόνι, κοτλέ, καφέ. Κοντρέ. Κοτλέ, ρε. Κοτλέ. Άκη δεν είναι αυτός ο Spider-Man. Ποιος είναι αυτός? Αυτός είναι ο Σούπερμαν. Ο Σούπερμαν. Είναι άλλος ήρωας. Ξέρεις τι κάνει, πετάει. Πετάει στα νοσοκομεία. Τι ωραία. Θα βοηθήσω. Άστα. Είναι καταλλαγής. Αυτά. Αχα. Αυτά. Αχα. Πες το. Είναι βρακάκια cards και είναι και φανέλα cards. Το παντέλα κάρτ. Τέλειο. Τέλειο. Κάτσε ρε Ζούνι. Λίγο πιο Α, αργά. τι ωραία σακούλα. Όπα. Ξύλο. Δεινόσαυρο. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Ω, Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Και τέλειο. μπλούζα δεινόσαυρο. Δεν το θέλεις να βλέπεις καθόλου ή όπως έχουμε και πέρα στη γωνία. Βλέπω. Εντάξει, οκ. Δεν έχει κάρτα Ωραία αυτό. μπλουζίτσα. Ωραία μπλούζα, δεινόσαυρος. Δεν νομίζω πιάνω είναι. Δεν έχει ένα βασάκι. Δεν έχει κάρτα αλλαγή. Δεν έχει κάρτα εδώ πέρα για να είναι. Εντάξει, ωραίο αυτό το τριετή. Ναι. Προφανώς κάτι το βοηθείς. Αλλά δεν ξέρω πιάνω είναι. Εγώ δεν χρειάζομαι βοήθεια. Και κοιτάει το πρώτο κατσίκι. Ισχύει. Κατσίκι. Μην με κοιτάς. Καλά, εντάξει, ίσως. Θα μαζευτούμε όλοι μαζί κάποιοι να φτιάξουμε. Προηγείται τώρα το δέντρο. Η προηγία του δέντρου. Είχε μια μορφή να τις σκίσεις κάποιες αλλαγές. Α, κοίτα, ο χρόνος. Ο χρόνος. Εδώ είναι άλλοι πλανήτες. Οι υπόλοιποι. Α, έλα, ρε, τι θέλω για μένα. Τι ωραία μπλούζα. Ω, τι ωραία μπλούζα. Είσαι εσύ παιδικό size. Δεν κοιτάξτε μπλούζα. Καλά, Εντάξει, καλά, κοιτάξτε. τέλειο. Α, ωραίο παντελονάκι. Α, και ωραίο το παντελονάκι. Α, έχει πάνω τους πλανήτες. Το μητσάκι του. Τέλειο. Το χρόνο. Αλλά δεν ξέρω πιάνω είναι αυτό. Δεν θυμάμαι καρδούλα μου. Είναι κρίμα. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Δεν πάρω πολύ ωραίο. Μιχαέλα. Μιχαέλα Τσαγκάρη. Υπέροχος. Τι πας, Αυτό είναι κομμαρίτησε. διάφορος. Αχ, Άκη, ραμασάκι. Ε, Άκη,
Καλασάκι. Δύο ραβασάκια. Δύο ραβασάκια. Όπα. Αυτό είναι Μιχαήλα. πάρα πολύ ωραίο. Για να δούμε να διαβάσουμε. Για να το διαβάσει. Χρόνια πολλά. Δεν λέει αυτό. Κλείσε το κάτω. Να χαίρεστε το αγοράκι σας. Υγεία και ευτυχία για μια ζωή. Ευχόμαστε χρόνια πολλά και υγεία του κάτω. Άρχισε τα μάτια σου. Α, κακό ήταν σπαϊκό. Άνοιξε τα. Νύχτο. Spider-Man. Το φαβορικά. Άκη. Πάλι. Γάντια Spider-Man. Τι ωραίο. Άκη, έχει και ένα Spider-Man. Τι να λέει. Σκούφο Spider-Man. Ό,τι πρέπει. Άκη, έχει και ένα Spider-Man. Wow. Κοίτα μπλούζα Spider-Man. Κοίτα εδώ. Είναι το τελευταίο εδώ. Ωραίο. Πολύ όμορφο. Με γεια σου αγάπη μου. Γεια σου. Γεια σου. Λοιπόν, αυτό το μπλοκάκι, το unboxing τα δώρα του. Ευχαριστούμε πολύ. Ως Περάμε στο επόμενο βιντεάκι. Θέλετε και ο σταυρισμός.